Σε απόσταση λίγων χιλιόμετρων από τις Σέρρες βρίσκονται δύο σημαντικά βουνά για το ευρύτερο οικοσύστημα της περιοχής. Πρόκειται για το Μενίκιο Όρος και τον Λαϊλιά που αποτελούν μέρος του πανευρωπαϊκού δικτύου Natura 2000. Το Μενίκιο Όρος έχει ως ψηλότερη κορυφή την Μαυρομάτα, στα 1963 μέτρα. Πρόκειται για μια ορεινή κυρίως περιοχή με έντονη γεωμορφολογία, ασβεστολιθικό υπόβαθρο και ποικίλο ανάγλυφο, η οποία περιλαμβάνει υψηλές κορυφές, φαράγγια και ορθοπλαγιές, σπήλαια, καταβόθρες και πάμπολες δολίνες. Οι λαϊκές ονομασίες του βουνού παλιότερα ήταν Μπόσδαγας, Μπόσδακας και Μπόσδας, λέξεις που αποτελούν παραφθορές της τουρκικής ονομασίας Μπόσδαγ, που σημαίνει παγωμένο βουνό. Η βιοποικιλότητα της περιοχής είναι σχετικά υψηλή και οφείλεται στην ποικιλία των μορφών βλάστησης, ειδών χλωρίδας και πανίδας και κυρίως στην ορνηθοπανίδα. Τις κύριες μορφές εδαφοκάλυψης συνιστούν οι λιβαδικές εκτάσεις που μαζί με τις βραχώδεις εξάρσεις καταλαμβάνουν σημαντική έκταση της ορεινής ζώνης, τα δάση οξιάς και των μεικτών φυλλοβόλων, πλατήφυλλων, δριός και καστανιάς. Στα ανατολικά, πάνω από τη Μικρόπολη Δράμας, υπάρχει ένα υπέροχο δάσος από αιωνόβιες καστανιές και στα υποαλπικά λιβάδια φυτρώνουν δεκάδες σπάνια είδη και πολλά είδη ορχιδέων. Τα σημαντικότερα φυτά του βουνού είναι η πεόνια, η ανεμόνη, η σπάνια φρετιλάρια, τα παχύφυτα σεμπερβίβουμ, η καμπανούλα και η βερόνικα. Η περιοχή είναι σημαντική για τα πουλιά με 132 καταγεγραμμένα είδη, περιλαμβάνοντας τον γήπα, τον φιδαετό, τον χρυσαετό, τον σταυραετό, την αετογερακίνα, τον πετρίτη, τον μπούφο, τις πέρδικες και άλλα. Στην περιοχή έχουν καταγραφεί 31 είδη θηλαστικών, με σημαντικό αριθμό νυχτερίδων, 15 είδη ερπετών και 6 αμφιβίων. Κάποια από τα θηλαστικά που εμφανίζονται στο βουνό είναι η αρκούδα, ο λύκος, το κουνάβι, ο ασβός, το αγριογούρουνο και ο λαγός. Επίσης χαρακτηριστικό του Μενικίου Όρους και της κοιλάδας του Τιμίου Προδρόμου είναι τα άγρια άλογα που σε κοπάδια κυκλοφορούν ελεύθερα στα λιβάδια του βουνού. Το μοναστήρι του Τιμίου Προδρόμου, που χτίστηκε το 1270, αποτελεί ένα εκπληκτικής ομορφιάς μνημείο της βυζαντινής τέχνης. Το όρος Λαϊλιάς, με ψηλότερη κορφή του προφήτη Ηλία στα 1849 μέτρα, αποτελεί τμήμα της οροσειράς της Βροντούς. Είναι ορεινός όγκος με όμορφα και διαφορετικά τοπία, με δάση οξιάς και δασικής πεύκης στα ψηλά, με λιβάδια και μεικτά δάση δριός χαμηλότερα, ιδιαίτερης αισθητικής και χλωριδικής σημασίας. Τα πανύψηλα δέντρα, οι απότομες χαράδρες, η απόκρημνη και τεράστιοι γρανιτικοί βράχοι και γενικά η μαγευτική τοποθεσία σαγηνεύουν τους λάτρεις της άγριας φύσης και των τοπίων. Η περιοχή προσφέρεται όλες τις εποχές του έτους για περιπάτους, πικνίκ, αθλητισμό, ορειβασία, φωτογράφηση. Ιδιαίτερα το χειμώνα προσφέρεται για σκι στο χιονοδρομικό κέντρο και για χιονοδρομία δρόμων αντοχής στη γύρω περιοχή. Επίσης, στον Λαϊλιά υπάρχει το μοναδικό τεχνητό πεδίο παγοαναρρίχησης στην Ελλάδα. Το διεθνές περιπατητικό μονοπάτι Ε6 διέρχεται από το Σιδηρόκαστρο, την κοιλάδα του ποταμού Κρουσοβίτη και τον Λαϊλιά. Στην περιοχή του ποταμού Κρουσοβίτη, με τις μοναδικές γεωλογικές εξάρσεις, υπάρχουν αρκετά σπήλαια που διατηρούν αξιόλογη βιοποικιλότητα. Τέτοια είναι το διαμπερές ποτάμιο σπήλαιο των ζεστών νερών, μήκους 135 μέτρων, όπως επίσης και το Κιορντελίκ με τις νυχτερίδες του. Στην περιοχή και σε κοντινή απόσταση από τις Σέρρες βρίσκεται ο Άι Γιάννης. Η πρώτη εικόνα που περιμένει τον επισκέπτη είναι τα αιωνόβια βαθύσκιωτα πλατάνια και τα άφθονα νερά που σχηματίζοντας μικρούς καταράκτες κυλούν από παντού. Μέσα σε αυτή τη συναρπαστική ομορφιά του τοπίου, τα εξοχικά κέντρα του Άι Γιάννη προσφέρουν τη δική τους δροσιά στον επισκέπτη.
Στους πρόποδες του βουνού υπάρχουν βοσκόμενα λιβάδια, χωράφια και θαμνώνες. Αναδασώσεις στην περιοχή πραγματοποιήθηκαν με δέντρα όπως χαλέπιο πεύκι και ακακίες, που είναι σημαντικά είδη για την μελισσοκομεία που ανθεί στην περιοχή. Πριν τις κορφές, στη νότια πλευρά του βουνού, υπάρχουν και τουλάχιστον 7 είδη πανέμορφων προστατευόμενων ορχιδέων. Στα πιο φωτεινά μέρη που δημιουργεί η πανύψηλη δασική πεύκη, θα δούμε πληθώρα φυτών με το μύρτιλο, τις αγριοτριανταφυλλιές και άλλους θάμνους να δημιουργούν ένα πυκνό χαλί. Στο κέντρο του δάσους, σε βαλτώδη περιοχή, στην τοποθεσία πλατεία ξυλοκόπων, αναπτύσσεται ένα παλαιοντολογικό απόθεμα της βλάστησης του Λαϊλιά, όπου οι συσσωρευμένοι γύροι των δέντρων, στρωματωμένοι κατά εποχές, βοηθά να διαπιστωθεί η διαδοχή των δασικών ειδών ανά τις χιλιετηρίδες. Ο χώρος του Σφαγνώνα του Λαϊλιά είναι μεγάλης επιστημονικής και εκπαιδευτικής αξίας και έχει χαρακτηριστεί ως διατηρηταίο μνημείο της φύσης. Η πανίδα του Λαϊλιά είναι πλούσια και σημαντική παρουσία άγριων θηλαστικών. Από τα φυτοφάγα θηλαστικά έντονη είναι η παρουσία των ζαρκαδιών και κατά καιρούς ελαφιών, μιας και χαμηλότερα στην Χρυσοπηγή υπάρχει το εκτροφείο άγριων θηλαστικών και πτηνών του, έκτασης 1000 στρεμμάτων του δασαρχείου Σερών. Πολύ σημαντική είναι η παρουσία των λαγών στα ξέφωτα και τα δασόρια. Από τα παμφάγα θηλαστικά, τα αγριογούρουνα αποτελούν το σημαντικότερο πληθυσμό. Οι αρκούδες εντοπίζονται στα ψηλότερα μέρη με παρουσία που εκτείνεται τόσο στο Μενίκιο Όρος όσο και στον Όρβιλο. Από τα σαρκοφάγα, η παρουσία της αλεπούς είναι σημαντική, της αγριόγατας και σποραδικά του λύκου. Ακόμα, οι νηφίτσες, τα κουνάβια και οι βίδρες έχουν και αυτά σημαντική παρουσία. Η περιοχή αποτελεί ελεγχόμενη κυνηγετική περιοχή και γι' αυτό το λόγο απελευθερώνεται σημαντικός αριθμός φασιανών κάθε χρόνο. Το Μενίκιο Όρος και ο Λαϊλιάς με το ποικιλόμορφο τοπίο τους και την άγρια ομορφιά θα σας καταπλήξουν, αφού αποτελούν έναν ιδανικό προορισμό για όλες τις εποχές του χρόνου. Το παρόν έργο συγχρηματοδοτήθηκε από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση.